Έλα φραγκοξύλο τώρα. Κάποιος ποιος είναι μαζί μου ρε παιδιά. Εγώ πάντως Έλα, έλα, πάμε μαζί. φύγε ρε, εγώ δεν ξέρω να χορεύω. Όχι, όχι. Πιάσου, πιάσου. Τώρα τι κουνιέται. Άρα και καμικάζι. Κάκι. Ω, θέλω κι εγώ. Τώρα, δεν θέλω να το κάνω. Έλα, ρε, είναι μόνο. Έλα, πρέπει να... Ρε, παίρνω το καπέλο μου, ρε. Έχει πάρει πάνω το μαλάκι. Δεν του λένε να έρθει εδώ. Είναι καβρίδι. Θέλω να κάνω. Ένας από το τηλέφωνο, μωρέ, παίρνει μια, ξέρω, παίρνει την κόμμα του Αλέμπο και πάει και τη στηρίζει. Όλοι και να βρίζουμε. Να βγάλω και Πάμε. άσε ρε λίγα από πούσα το παιδί. Γαμίσω καμιά μάνα πάρει ο Καραγκιόζη. Είναι χουριάς, είναι χουριάς ρε. Ακριβώς κάνε σαν τσίτα μαλάκα. Και έτσι θα κάνεις και τα κόλπα. Άμα είσαι μάγκας, έλα τώρα και φυσιά ρε φίλε. Τώρα έτσι όπως Έξω από το είσαι. σταθμό. Έξω από το σταθμό ρε φίλε, Να άμα μην είσαι χωρισμό. μάγκας. Πάρε 5 άτομα μαζί σου και έλα ρε φίλε. Πάρε και 20 ρε μαλάκα. Όχι φέρε. Κάτι πάρε φέρε ρε. Έλα τώρα στο παρκάκι. Ρε Άκη ρε, έλα εδώ ρε μαλάκα. Γάμο το ρομανάκιο. Τι ομάδα είμαι. Δεν θα έρθει. Καλησπέρα.